Σε μια εποχή έντονης κοινωνικής, πολιτικής και οικονομικής κρίσης, το Ινστιτούτο Εθνικών και Κοινωνικών Μελετών Ιων Δραγούμης δίνει το παρόν του. Βασική μας επιδίωξη είναι να αναδείξουμε ως θεματοφύλακα των αξιών και των ηθών, καθώς και να αντιδραματίσει ενεργό ρόλο στα εθνικά, κοινωνικά, πολιτιστικά δρόμενα της εποχής μας. Θέτουμε ως επίκεντρο τον πολίτη και την πατρίδα μας. Μέσω της συστηματικής μελέτης και έρευνας θα προβάλλουμε τις πολιτιστικές και ιστορικές διαστάσεις του ελληνισμού. Μέσω της εθνικής αυτογνωσίας και της κοινωνικής ευθύνης θα επιδιώκουμε την υπεύθυνη στάση της εκάστοτε κυβέρνησης απέναντι στον πολίτη. Μέσω της αξιοποίησης της επιστήμης και της τεχνολογίας για τον άνθρωπο θα συμβάλλουμε στη συνεχή κοινωνική ανέβρεση του ατόμου και της ποιότητας ζωής του. Σε αυτή την προσπάθεια έχουμε ανάγκη και κάνουμε μια έκκληση της συνεργασίας για την πολύτιμη γνώση που διαθέτεται